Τα καραβάνια των επισκεπτών αναχωρούνε. Ναι. Όπως βλέπετε γίνεται ένας μικρός χαμός. Αφήνουμε πίσω μας το κήπα και φεύγουμε για... Η Μπεγγιούλ βιάζεται πολύ γιατί φοβάται μήπως φύγει το λεωφορείο. Τι πήγε στην Τουρκία? Μπεγγιούλ, μη φοβάσαι, εδώ είναι το λεωφορείο, να το. Θα μας περιμένει μέχρι το πρωί, θα μας περιμένει, εκείνο είναι το δικό μας. Αυτό είναι? Ναι. Άμα πούνε τίποτα θα τους πω εγώ, μη μιλάτε. Εντάξει, είπαμε 4 να φύγουμε. Ναι, μια χαρά είμαστε, ο οδηγός είναι ακόμα κάτω. Τα καραβάνια είναι έτοιμα προς αναχώρηση. Όλοι ήρθανε? Εντάξει, τώρα φορτώνουμε. Για πες μας Ηρακλή, πώς πέρασε σήμερα? Καλά περάσαμε. Εντάξει, είχαμε λίγο ταλαιπωρία. Δούσε λίγο το άλογο. Γιατί μας πει, Κύριος Κωνσταντινίδης θα μας πει σήμερα για την εκδρομή πώς ήταν. Η εκδρομή ήταν πάρα πολύ ωραία. Τώρα έχουμε τον γυρισμό και φοβόμαστε μήπως σε πάση περιπτώσει συναντήσουμε λεωφορεία και άλλα και έχουμε καθυστέρηση στα σύνορα. Να είστε καλά κύριε. Από εδώ και πέρα να περάσουμε γρήγορα τα σύνορα. Να είστε καλά κύριε Κωνσταντινίδη, ευχαριστούμε πολύ, καλά τιμόνια.